Καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε rebuild τη Real Madridis. Και από ό,τι βλέπετε αυτή είναι η ομάδα. Δεν θα κάνουμε καμιά μεταγραφή φέτος, φαίνεται τίμια. Ναι, από την επόμενη σεζόν θα αρχίσουμε να κάνουμε μεταγραφές. Ναι. Και πάμε να δούμε. Πάμε να κάνουμε simulate. Παιδιά, κάναμε το simulate και από ό,τι βλέπετε είμαστε σε τελικό Champions League. Πάμε να δούμε παρόλα αυτά τι πήραμε. Πάμε εδώ. Στατιστικά. Ωραία, τελικό Champions League. Super Cup η Σεβίλη. Εντάξει, αυτό τα φιλικά. Για μισό. Η Ατλέτικο το Copa de España. Με Ισπάνια. Ναι. Το Super Copa η Μπάρτσα. Το πρωτάθλημα ποιος το πήρε, εμείς. Όχι η Μπάρσα. Η Μπάρτσα. Αλλά παιδιά είμαστε σε τελικό Champions League. Τι λέτε να κάνουμε. Λοιπόν, θα το κάνουμε από εδώ simulate. Ναι. Λοιπόν, για να δούμε. Έλα πάρ' το. Ναι! Πάρ' τα City. Με γκολ του Ροντρίγκο και του Λούκας Βάσκες. Η Real Madridis θα πάρει το Champions League από την πρώτη σεζόν. Ναι. Για να δούμε τις επόμενες σεζόν τι θα κάνουμε. Ναι. Πάμε παιδιά στη δεύτερη σεζόν. Βασικά πάμε να κάνουμε τις μεταγραφές. Κάναμε 2 μεταγραφές. Δυστυχώς δεν μπορούσαμε να πάρουμε τον Κιλιάν Εμπαπέ, αλλά θα τον πάρουμε από την επόμενη σεζόν. Λοιπόν, για πήγε να δείξουμε. Πάμε να δούμε τη squad. Λοιπόν, κάναμε τον Τρέντ Αλεξάνδερ Άρνολντ, τον φέραμε στη Real και φέραμε και τον Γκριμάλντο. Υπάρχει μόνο ένα προβληματάκι. Ναι. Δεν είχαμε παρατηρήσει ότι είναι left wing back. Τον κάναμε left back. Ναι. Αλλά την επόμενη σεζόν θα είναι left back. Ναι. Αυτό παιδιά. Και θα κάνουμε 2 μεταγραφές σεζόν. Πάμε να κάνουμε sim την πρώτη σεζόν. Η ομάδα είναι έτσι, είναι αρκετά καλή. Ελπίζω να πάρουμε τρόπαια. Και ο στόχος, παιδιά, είναι στα 10 τρόπαια σε 5 σεζόν. Αυτό. Πάμε να ξεκινήσουμε. Παιδιά, τελείωσε η σεζόν. Πάμε να δούμε τι κάναμε. Πρωτάθλημα θα το πάρουμε. Με 90 βαθμούς, 3 πόντους διαφορά από την Μπάρτσα. Ένα τρόπαιο. Εντάξει, το Super Cup δεν θα το πάρουμε, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Ούτε το κύπελο θα πάρουμε, το Copa de España. Τα πρώτα τα φιλικά δεν μας νοιάζουν. Κάτι φιλικά. Το Super Cup το παίρνει City πανεύκολα. Ναι. Το Champions League τελικώς πάρει με Μπαρτσελώνα. Από ό,τι είδαμε στο Simulate μας κέρδισε η Μπαρτσελώνα στους 8. Όχι, η Παρί. Ναι, η Παρί, μπερδεύτηκα. Η Παρί στους 8. Η οποία και Η Europa League, Leverkusen. Και το Conference, η Club Breeze. Λοιπόν, τώρα πρέπει να δούμε τα στατιστικά που έκαναν οι παίχτες μας. Αν και αυτό είναι το Euro, δεν μας νοιάζει. Πάμε να δούμε τα στατιστικά που έκαναν οι παίχτες. Λοιπόν, για να δούμε. Γκριμάλντο 1 γκολ, 0 assist, Ο μόνο 16 Μενγκί 5 μάτς. γκολ. Ναι, και 3 assist γιατί δεν έπαιζε ο Γκριμάλντο. Τον πήραμε τζάπα, χάσαμε το Οκ, 1 γκολ ήταν. Αλάμπα 5 γκολ, μπράβο. Οκ. Μιλιτάω και αυτός 1 γκολ. Ωραία. Καρβαχάλ 1 γκολ. Τρέντ Αλεξάνδερ Άρνολντ 7 γκολ, 8 assist, πολύ καλό. Πολύ καλό. Πολύ καλός. 2 γκολ Τσουαμενί. Μόντριτς 2 γκολ επίσης. Ο οποίος έχει φτάσει 81 ο Μόντριτς. Πήγαινε λίγο στο Μόντριτς. Έχει πέσει 5 rating. Πρέπει να πάρει κεντρικό, παιδιά. Βασικά ο Βαλβέρντε 90. Πήγε 90. Οκ. 8 γκολ και 8 assist. Λοιπόν, θέλω να δω επιθετική λίγο του κάνω. Ο Μπέλιχαμ 12 γκολ, 4 assist. Καλό. Καλό είναι γιατί παίζει και δεκάρι. Βινίσιος 27 γκολ και ο Ροντρίγκο 32. Βινίσιος 91 και 16 assist και ο Ροντρίγκο 88, 32 γκολ και 13 assist. Μια χαρά παιδιά, πάμε τώρα να κάνουμε τις μεταγραφές. Ο Χωσελού 17 γκολ, μπράβο. Αλλά έπεσε 4. Είναι μεγάλος. Είναι μεγάλος. Θα πάρουμε σίγουρα Εμπαπέ και θα δούμε τώρα ποια άλλη μεταγραφή θα πάρουμε. Και ένα κεντρικό. Ναι. Πάμε να κάνουμε τις μεταγραφές και τα λέμε. Θα λέμε.
Κάναμε τις μεταγραφές, πάμε να σας δείξουμε τη ομάδα. Λοιπόν, οι μεταγραφές που κάναμε είναι ο Τέο Ερνάντες στο left back και πήραμε Κιλιάν Εμπαπέ striker. Ναι. Και επίσης πουλήσαμε τον Χωσελού και τον Γκριμάλντο. Ναι. Αυτό. Πουλήσαμε τον Γκριμάλντο γιατί είχε κατεβεί και ήθελε να φύγει και μόνος του. Ναι. Και αγοράσαμε τον Τέο Χερναντές. Που είναι καλύτερος. Που είναι, ναι. Κέντρο, αρκετά καλό. Βαλβέρντε έχει πάει 90. Ο Μπέλιγχαμ πόσο είναι? 90 και ο Μπέλιγχαμ. Αυτή η ομάδα είναι τερματισμένη. Δεν ξέρω αν χρειάζεται να κάνουμε κάτι άλλο. Και την επόμενη Εμπαπέ σεζόν- 92, Βινίσιους 91. Και την επόμενη σεζόν δεν κοιτάξουμε τίποτα για τον Καμαβίνγκα, να αλλάξουμε για τον Ρούντιγκερ γιατί αρχίζει και μεγαλώνει. Ελπίζω να πάρουμε τρόπες αυτή τη σεζόν. Πάμε να κάνουμε το Senior League. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, τελείωσε η σεζόν. Πάμε να δούμε τι Αρχικά κάναμε. πρωτάθλημα. Πρώτη. Πρωτάθλημα, Το πήραμε. ισοβαθμία με την Μπάρτσα. Το πήραμε, δεύτερος τίτλος. Στη δεύτερη σεζόν να δούμε αν πήραμε κάτι άλλο. Τρίτος τίτλος, πάμε λίγο. Ωραίο. Τρίτος τίτλος. Τέταρτος Τέταρτος. τίτλος. Ωραία. Για να δούμε. Καλά, αυτό άστο. Εδώ πέρα τέτοιο. Στο Champions League τα πήγαμε καλά. Europa League το πήραμε. Ναι, Πέντε πέμπτος τίτλοι. Κάναμε τρέμπλα. Τέσσερις τίτλους μέσα στη σεζόν, παιδιά. 4 τίτλους μέσα σε σεζόν. Συνολικά 5 τίτλοι μέχρι τώρα, παιδιά. Σε 2 σεζόν 5 τίτλοι. Πίστευτο. Απίστευτο. Α, και είχαμε πάρει και των φιλικών. Αυτό θεωρείται τίτλος. Όχι, δεν θεωρείται. Αλλά εντάξει. Πάμε Πάμε να να δούμε δούμε τα τα stats. στατιστικά των παιδιών. Όχι των παιδιών. Των παιχτών. Κάναμε τη καλύτερη μας σεζόν φέτος. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Ελπίζω ο Εμπαπέ να τα πήγε καλά. Ένα Καρβαχάλ. γκολ ομιλητά, όπως βλέπετε. Εντάξει. Τρέντ, 10 Τρέν, assists. 6 17 γκολ και clean 10 assist. Και Και 17 πήγε clean sheet. 90 rating. Τρέντ, πολύ καλός. Μόντριτς, δεν έδωσε Όχι, καθόλου. Τσουαμενί. Πόσο έχει πάει ο Μόντριτς? Πόσα Τσουαμενί Καλά, 86 σχετήκαμε για τον rating. Τσουαμενί. Μόντριτς, Μόντριτς πρέπει να 74. φύγει. Πρέπει να φύγει, είναι να πάει στα reserves. Λοιπόν, Βαλβέρδε 19 γκολ 7 assist. Πολύ καλό. 91 rating. Ο Καμαβίνγκα ανέβηκε καθόλου. Πήγε 85. Ναι, Να αλλά πάμε ένα γρήγορα να rating. πάμε στους επιθετικούς και στον Μπέλιγχαμ. Ωραία. Μπέλιγχαμ 22 γκολ 92 και 8 rating. assist. Πολύ καλά ο Μπέλιγχαμ τα έχει πάρει. Αυτός εντάξει δεν μας νοιάζει. Κουλέ. Βινίσιος 28 γκολ 13 assist και πήγε και 93. Ωχ, παιδιά, Αυτό σε λίγο Twitter δεν μας νοιάζει. είναι ο Κίλιαν Εμπαπέ. Εμπαπέ 35 γκολ. 35 γκολ, 14 assist, 18 clean sheets. Πού είναι ο Ροντρίγκο? Ο Ροντρίγκο. Πού είναι ο Ροντρίγκο, ρε, έφυγε. Όχι. Έφυγε ο Ροντρίγκο. Και πού είναι ο Ροντρίγκο. Περίμενε. Ρε, έφυγε ο Ροντρίγκο. Πες να φύγει. Πήγαινε μία στο team. Πάμε για λίγο στο team. Όχι εδώ. Team manager. Έφυγε ο Ροντρίγκο. Παιδιά, έφυγε ο Ροντρίγκο. Να δούμε αν είναι ελεύθερος, μην το πω, γιατί αν είναι ελεύθερος θα τον ξαναπάρουμε. Ναι, παιδιά, αν Λοιπόν, είναι ελεύθερο στο Πάμε να κάνουμε άλλες 2 μεταγραφές. Ο Και τα Ροντρίγκο λέμε. θα θεωρηθεί μεταγραφή να τον ξαναπάρουμε. Αυτό. Και Ναι, λογικά κάτι στην άμυνα όχι, ναι. Κάτι στην άμυνα θα κοιτάξουμε. εντάξει, εντάξει. Λοιπόν, αυτό τα λέμε. Αυτό τα λέμε για... Κάναμε τις μεταγραφάρες μας. Κάναμε μεταγραφάρες για δείξε την ομάδα. Πήραμε Erling Haaland για να έχουμε μαζί με Kylian Mbappé και Phil Foden. Δηλαδή, δείτε λίγο τι τερματισμένη ομάδα έχουμε. Είχαμε budget 500 εκατομμύρια με όλα αυτά τα τρόπια που πήραμε. Κοιτάξτε εδώ. Βινίσιους, Χάλαντ, Εμπαπέ, Φόντεν, Βαλβέρδε, Μπέλιγχαμ, Τέο Ερνάντες, Μιλιτάου, Ρούντιγκερ, Ρούντιγκερ, Τρέντ. Τρέντ. τέρμα Κουρτουά. Ρε παιδιά, άλλο αυτό θέλετε? είναι τερματισμένοι. Τι Αν άλλο το βάλουμε το θέλετε? Champions League φέτος δεν ξέρω τι θα γίνει. Πάμε να κάνουμε sim. Και τα Τι θα λέμε. κάνουμε. Συγγνώμη, πάμε Πάμε να δούμε τι κάναμε. Ναι, πρωτάθλημα. Πολύ κακό. Τι λες ρε μαλάκα. Τρίτη. Εντάξει, με 4 βαθμούς διαφορά. Έλα ρε. Έλα. Τι κάναμε στα υπόλοιπα, για να δούμε. Έστω έναν τρόπο να πήραμε.
Όχι. Όχι. Ναι! Ναι, πήραμε το Ωραία. κύπελο, δεν ξέρω τι είναι αυτό, στα φιλικά τα χάσαμε Εντάξει. όλα. Πήραμε και το Super Cup, άρα 2 τρόπαια αυτή τη σεζόν. Έλα, πού απολύσηκαμε. Έλα τώρα. 3-1 από την PSG συνολικό σκορ. Έχουμε τίποτα άλλο. Δυστυχώς. Τελικός πυρηνών. Εδώ Πήρε η Σάλτσμπουργκ. Λιψία ξανά. Σάλτσμπουργκ, όχι Όχι. Λιψία. Ναι, μοιάζουν τα σχήματα. Τέλος πάντων η Σάλτσμπουργκ. Εδώ τελικός Μπεσίκτας Νις. Κανένα άλλο τρόπο υπάρχει? Όχι. Και συνολικά σε 3 σεζόν έχουμε 7 τρόπαια. Νομίζω είναι αρκετά καλό. Αν και θέλουμε παραπάνω τη La Liga, ήθελα να την πάρουμε φέτος και το Champions League. Πάμε να δούμε τι stats έκαναν οι παίχτες μας. Ναι. Λοιπόν, Τέο Ερνάντες πόσο έχει πάει ο Τέο Ερνάντες? Έχει τραυματιστεί ο Τέο Ερνάντες. 2 γκολ ορμηνικά. Ρε πήγαινε στο Τέο Ερνάντες. Είναι πρώτος. Τραυματίστηκε ο Τέο Τραυματίστηκε. Ερνάντες. Αλλά έβαλε 8 γκολ και 2 assist. Οκ, πάμε να δούμε στους υπόλοιπους κανένα. Ο Τρέντ 7 γκολ 9 assist. Ο Τσουαμενί τίποτα. Οκ. Ο Βαλβέρντε 16 γκολ 11 assist. Οκ. Καμαβίνγκα 1 γκολ 8 assist. Πάμε πιο κάτω. Bellingham, Ο Μπέλιγχαμ 10 μόνο 10 γκολ. Εντάξει, θα μου πεις τώρα παίζει και εσύ αν δεν έπαιζε καν. Αλλά δεν πειράζει, ελπίζω πολλά από τους επιθετικούς. 10 γκολ ο Και Φώτη. 9 assist. 37 ο Εμπαπέ και 8 assist. Αλλά Εμπαπέ. και 28 γκολ. Και ο Βινίσιους, μην μου πεις ότι φεύγει ο Βινίσιους. Όχι. Δεν τον ανανεώσαμε. Δεν ανανεώσαμε το Βινίσιους, όχι. Λοιπόν, παιδιά, τα πράγματα δεν πάνε και τόσο καλά. Πρέπει επειγόντως να ξαναπάρουμε τον Βινίσιους. Ελπίζω να είναι ελεύθερος. Ναι. Λοιπόν, σας κλείνουμε. Πάμε να Αλλιώς- κάνουμε 2 μεταγραφές. Θα τον αγοράσουμε. Πω, τον ο αγοράσουμε. Μουλέρ παίζει εκεί, έλα τώρα. Πρέπει να κάνουμε 2 μεταγραφές και κλείσε γρήγορα. Ναι, ρε παιδιά, πρέπει να κάνουμε. Τα λέμε μετά τη συμμαχητές. Παιδιά, συνεχίζουμε. Κάνουμε τις 2 μεταγραφές. Ήταν ο Βινίσιους που πήγε στην Ατλέντικο. Και πήραμε για Και τον πήραμε πάγκο για τον πάγκο τον Παυλίδη. Παυλίδη. Για όταν κουράζει τον Παπέ και ο Χάλαντ να παίζει ο Παυλίδης. Ναι. Αυτά. Ναι, βλέπετε έχει πολύ Καλά καλή stats. κάρτα. Ναι, έχει καλά stats, έχει καλό. Το pace 79, έχει πολύ καλό shooting Ναι. και dribbling. Γενικά για Έλληνας παίκτης έχει πολύ καλή κάρτα. Οκ. Λοιπόν, παιδιά, μας διώξανε. Δεν κατάλαβα γιατί, αλλά τα λέμε όταν τελειώσει η σεζόν. Να δούμε πώς θα πήγε η Real Μαδρίτης. Την πέμπτη και την τελευταία σεζόν. Πρώτη. Πρωτάθλημα! Το Ωραία. πρωτάθλημα θα το πάρουμε, γιατί θεωρούμε εμείς ότι έχουμε τη Real Μαδρίτης. Ναι, άρα Γιατί 8 μας τρόπαια. 8 τρόπαια, ναι, δεν ξέρω γιατί μας έδιωξαν, Ναι. αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, εδώ η Ράγιο Βατικάνο Dortmund Super Cup, Manchester City και Borussia Dortmund τελικός, για να δούμε πού κλειστήκαμε. Από την Leverkusen. Στους 8. Ναι. Οκ. Και κάτι άλλο, Εδώ η Μπενφίκα. ούτε αυτό με νοιάζει. Εδώ η Κοπενχάγη με τη Twente. Εντάξει. Ένα τρόπαιο αυτή τη σεζόν. Δεν καταφέραμε τα 15 τρόπαια που είχαμε βάλει Το στο κύπελο στόχο. το είδες. Ναι, το είδαμε. Οκ. Το κύπελο. Ναι, Αυτό είναι το κύπελο. οκ. Ναι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Πήραμε 8 τρόπαια. Αν σας άρεσε, κάντε μία εγγραφή και ένα like και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.